παππού, Έλα. τώρα άμα σε πάνε στην πατρίδα θυμάσαι τα μέρη. Που συνέπλασε κι αυτό. Όλα μπαίναν ένα. Όλα. Όλα μπαίναν. Στη Τσιμπάνη στο χωρίο. Η μεταμόρφωση, η εκκλησία έκανε και γύρω οι σοβαρούς. Στη Τσιμπάνη. Η μεταμόρφωση στην Παναγία. Ναι, ήταν οι σαντές. Εμείς είμαστε στους Τσουπανού. Ήταν οι Αυτή είναι σαντές. ένα σαντιβάδε και εμείς ο πατέρα μας στους Τσουπανού. Ήταν οι σαντές, 300 παλικάρια μονεσέ. Εν τόκαν το χωρών εκεί. Και εκεί ο Σιλιμάνας έτανε και κάτι τα τόζια. Σκότανε, ρούξαν απάνω. Και ξέρεις, ουράδες σκότωσε 9-10 λοματινούς. Έλληνες. Ναι. Α, εσύ να έρθεις. Πώς να ματινούς σκότωσε. Αυτό Τώρα- ο πατέρα μας σκότωσαν και ούτε έβραναν τον κιόλα. Ερούσαν τα σκόνησα πάνω και κρύγεψε. Εξέβαινε εκεί σκότωσε. Χίλιοι αγόρι μου. Του καλάδι. Την πατρία με ξέρα τόπος δεν ξέρω το πάσχε. Άρα Τον πατέρα τον σκότωσαν όμως. Τον πατέρας. είναι ζεύγε να έντεγε σκότωσαν. Έκανε ξορία και ζηλού. Και έγινε μία 10 νομάτ. Ας το καπήκε η βάσα. Και πήγανε και ερούξε να πέσουν κλειό και έτσι να σκότωσε. Άρα τσά θα αποχετεύει. Ναι. Τον πατέρα μας ξέρει και γνώρισε. Ούτε μάνα δεν γνώρισε και ούτε πατέρα, ορφανόν. Η γιάγια τετράν είναι ένα τα. Του πατέρα τη μάνα. Άντα αποχετεύει, σκότωσαν το κάθε ναι. Όλον τον κόσμο γύρισα. Στην Κωνσταντινούπολη πήγα, στην Κωνσταντινούπολη. Στην Κωνσταντινούπολη. Ναι. Τότε ήσαν μικρός όμως. Τότε ήσαν μικρός. Πώς θα είμαι, ξέρω εγώ, θα είμαι σαν τον Νικάκη. Συμπατρίγα για τα μέρια ξέρω. Τα λιβάδια, όλα τα μέρια εκεί. Τώρα το εφτάσεις. Τώρα δεν το, παίρνει τώρα τα. Τα κλάβω και γλιτώνω, δεν. Όλα εκεί. Κανείς μη χαίρεται και λέει εγώ θα γλιτώνω, όλα εκεί. Όλα εκεί. Άλλα 5 χρόνια θα ζήσεις ακόμα. 5 χρόνια πολλά είναι. Πολλά είναι. Ποιοι. Εσύ από την Κωνσταντινούπολη ήρθες εδώ. Στην Κωνσταντινούπολη εσέβαμε στα πλοία. Επήγαινε ο Βενιζέλος. Έφυγαν πόλεμο με τον Κεμάλ. Ο Κεμάλ ήταν στη Θεσσαλονίκη. Τούρκος. Λοιπόν. Και πήγαινε ο Βενιζέλος με τέλειωνε καλά και πια. Και σέγανε μας στα πλοία στην Κωνσταντινούπολη και σέγανε μας στη Θεσσαλονίκη, στο Χαρμάγγελο. Στη Θεσσαλονίκη. Πλοία να λέει. Εξέτω καλά πλοία είχε. Ήταν εκεί. Στάθανε απαλά. Πήγαιναν στον Αγιώργια. Μεγάλα πλοία. Τότε πάει η Ελλάδα είχε καλά πλοία. Καλά. Ναι. Ο Η ζωή